Το έθιμο της κούνιας έχει τις ρίζες του στη μυθολογία μας. Ο Ικάριος ο Αθηναίος, πατέρας της Ηρυγόνης, φιλοξένησε τον Διόνυσο, ο οποίος θα του δίδασκε την καλλιέργεια του αμπελιού, αλλά και πώς παρασκευάζεται το κρασί. Χάρισε στον Ικάριο ένα ασκή κρασί, αυτός το κέρασε στους γείτονές του και εκείνοι μεθυσμένοι νόμιζαν πως τους δηλητηρίασε και γι' αυτό τον σκότωσαν. Βλέποντας νεκρό τον πατέρα της η κόρη, από την απελπισία της κρεμάστηκε σε ένα δέντρο. Ο Διόνυσος θύμωσε με τους Αθηναίους και τους έστειλε μια συμφορά. Οι κόρες τους καταλήφθηκαν από μανία και κρεμάστηκαν κι αυτές. Μετά από ερώτηση στο μανδύο, έμαθαν πως ο Διόνυσος έπαιρνε εκδίκηση για τον θάνατο του Ικαρίου και της Ηρυγόνης και καθιέρωσαν εορτή στην οποία κρεμούσαν χωρίς να απαγχωνίζονται κόρες πάνω στα δέντρα. Αργότερα αντικατέστησαν τις κόρες με εικόνες και μετά κάθε χρόνο το μήνα ανθεστηριώνα έστειναν κούνιες και θέσπισαν τη γιορτή της Αιώρας ως γιορτή της αναγέννησης της φύσης και γιορτή των νεκρών. Στη νεότερη ελληνική παράδοση οι κούνιες λειτουργούσαν και ως νυφοπάζαρο, όπου νέοι και νέες έβρισκαν την ευκαιρία να εκφράσουν τα αισθήματά τους με κατάλληλα τραγούδια και πενέματα. Οι νέοι έλεγαν δύστιχα για τις κοπέλες και αυτές απαντούσαν ανάλογα. Πολλές φορές μέσα από αυτό το διάλογο γινόταν γνωστό ή έπαιρνε επισημότητα κάποιο αίσθημα αγάπης. Το έθιμο γιορτάζεται τη δεύτερη μέρα του Πάσχα ή ανήμερα του Αγίου Γεωργίου. Αγάπη που είχα και χάσα απ' την κακογνωμιά, τώρα τη βλέπω σαλώνα και γεύεται καρδιά. Σήμερα γιορτή Πασχαλιά και το λιώμα γεμολιό, νοικιαυρό Χριστός Ανέστη για το λιώμα. Κοίτα και μακρό. Στην κατάνα μπορείς να μας. Τώρα,